Μάλιστα μια τεμέναν πότε ο ήλεν θα έγεν μάλιστα μια τεμέναν εγώ παράμον ανθρώπος να λεβαστρών ημέραν εγώ παράμον ανθρώπος να λεβαστρών όπου κι αν πάω νερό να βρήκω ένα δουλίαν όπου κι αν πάω νερό να βρήκω ένα δουλίαν να πληρώνω τα νοικία να ζω και τα παιδεία να πληρώνω τα νοικία να ζω και τα παιδεία. Τα σημερινά παιδεία Θεέμ το πολλά εχάλασαν τα σημερινά παιδεία ο θέλεις βάρος στα λούνου να ζω στην κοινωνία ο θέλεις βάρος στα λούνου να ζω στην κοινωνία. Thank you.